Άλλη μία φορά στο sportotal.gr με το φίλο μου και ένα από τους ανθρώπους που μου έχει βοηθήσει από την αρχή, δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτό. Ο Σωτήρη Βοριάς, ένα από τους ανθρώπους που έχει μεγάλο σεβασμό με το κόσμο το ποδόσφαιρο εδώ στην Ελλάδα. Ήταν και σύμβουλο εδώ στην Γλυφάδα όταν ήρθα εγώ, ήταν και παράγοντα. Είναι ένα άνθρωπο που μιλάει και στις εκπομπές, έχει προσωπικότητα. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Γιατί είστε φίλοι. Εγώ σε ευχαριστώ που με κάλεσες να θυμηθούμε τα παλιά. Τα παλιά, στη Τελψισέα, Τελψισέα. Συζητάγαμε πριν ότι ήταν μια καλή προσπάθεια που κάνατε. Ναι, την πήραμε από τη Β' κατηγορία τοπικό, τη φτάσαμε μέχρι Δ' Εθνική. Μετά διάφοροι παράγοντες μεσολάβησαν και αποχώρησα εγώ, αποχώρησε εσύ, αποχώρησε ο Μπρούνο, του Λουτσιάνο. Προσπαθούσαν να μας εμποδίζουν οι άλλοι παράγοντες ναι. με νομικά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, σε όλες τις τοπικές κοινωνίες γίνονται αυτά. Μόλις μια ομάδα πάει καλά, έρχονται οι άλλοι να την πάρουν. Βέβαια. Ενοχλεί, αργήσει να ενοχλεί. Και αρχίζουν δηλαδή, αφού βάζεις πολύ προσωπικό χρόνο, δουλειά και χρήμα. Στηρίζει από την οικογένεια, αυτό είναι στάνταρ. Εμείς είχαμε μεγάλη βοήθεια και από το Δήμο τότε. Εγώ ήμουν πρόεδρος του αθλητικού οργανισμού. Ήμουνα και διεθνής διαιτητής τότε, δεν είχα σταματήσει ακόμα. Το 2001 σταμάτησα. Και με τις γνωριμίες μας αυτά όλα ανέβηκε η ομάδα. Και οι πονηροί ήρθαν να την πάρουν για να οικονομήσουν. Πάντα υπάρχουν. Και την πήγανε πάλι στο Β' τοπικό. Και τώρα πάλι Β' είναι και προσπαθούμε να κάνουμε μια. Πού έχεις βρει περισσότερη δυσκολία, στην διαιτησία ή στο παράγοντα, στις διοίκηση ομάδας? Πού είναι πιο δύσκολα, πιο βρώμικο, πιο. Εντάξει, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Μια ομάδα μπορεί να σου πει: εγώ κάνω αθλητισμό. Μαζεύει τα παιδιά της περιοχής, κάνει αθλητισμό. Δεν την νοιάζει αν χάσει, αν κερδίσει. Τίποτε. Όταν όμως σου λέει: κάνω πρωταθλητισμό, εκεί αρχίζουν και οι βρωμιές. Εκεί αρχίζουν και οι παρεμβάσεις. Εκεί αρχίζουν διάφορα. Έρχονται αυτοί οι περίεργοι άνθρωποι που κυκλοφορούν στο ποδόσφαιρο. Θέλουν να κάνουν αθλητισμό. Σου λέει: δώσε τόσα να περάσει από εκεί, δώσε τόσα. Εμείς τότε που ήσουν και εσύ και βγήκαμε με 12 βαθμούς διαφορά, δεν δώσαμε δραχμή. Πουθενά. Είχαμε κλείσει αυτές τις πόρτες. Είχαμε κάνει ομάδα όμως. Όπως θυμάσαι, με καλούς παίκτες και αυτά. Ήταν μια ομάδα είχαμε ο Πατρίκιο, ο Νιέμπου, παίκτες που είχαν παίζει η Αλφα Εθνική. Ναι. Καταλάβες, με πήραν από τον Ατρόμητο. Καταλάβες, ήταν καλή ομάδα. Και οι Έλληνες που παίζανε μαζί μας ήταν πολύ καλοί. Είχαν ο Χρήστο Τοπολίζο ως προπονητής που ήταν στην αρχή του. Στην αρχή που ξεκινήσαμε, μετά δεν πήγαινε καλά, είχαμε όλο ισοπαλίες και ο κόσμος άρχισε να βρίζει, να φωνάζει και μοιραία. Δεν αλλάζει όλη η ομάδα, αλλάζει ένας. Ποιος είναι ο ένας? Ο προπονητής. Ναι, αυτό είναι η στάνταρ στο ποδόσφαιρο. Ο Πολύζος ήταν καλός παίκτης και καλό παιδί. Και καλός προπονητής. Εντάξει. Απλά είναι δύσκολο όταν έρχονται 15 παίκτες καινούριους. Παραπάνω από γάμα κατηγορία δεν πήγε. Ναι, είναι πρόβλημα. Πρέπει να γίνει πρώτα ομάδα, να γίνει οικογένεια. Αυτό πρέπει να έχει λίγο υπομονή και μετά έρχονται το φρούτο. Ακούω τώρα, ερχόμουν στο ράδιο, τον Παναθηναϊκό θα πάρει πρωτάθλημα. Ποιο πρωτάθλημα? Ακόμα δεν έγινε ομάδα. Νέος προπονητής, όλοι οι παίκτες νέοι. Θα δέσουν μεταξύ τους. Όχι, συζητάγαμε με τον Μπάμπη. Θα ταιριάξουνε. Συζητάγαμε με τον Μπάμπη Χριστόγλου ότι αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα το Παναθηναϊκό. Κάθε χρόνο αλλάζει προπονητής. Δεν γίνεται, δεν μπορεί να κάνει μια ιστορία. Όχι έναν, 2-3. Αυτά δηλαδή δεν γίνονται, δεν βγαίνουν. Εάν αυτό το προπονητή που είναι νέος, νέες ιδέες, δεν το κρατήσει 3-4 χρόνια, δεν περιμένει τίποτα. Δηλαδή δεν μπορεί να πάρει πρωτάθλημα τον πρώτο χρόνο. Ας γίνει ομάδα. Ας περάσει αυτή την Ουγγρική ομάδα πρώτα-πρώτα. Δεν έχει ούτε φιλικά παιχνίδια και την Πέμπτη παίζει. Πώς θα περάσει? Οι παίχτες
Τώρα γνωρίζονται μεταξύ τους. Βέβαια. Ήρθαν 10 παίχτες καινούριοι. Πώς να γίνει η ομάδα να να περάσει την ομάδα πρώτη φάση, να περάσουμε την ομάδα. Μετά είναι να γινόμαστε ομάδα. Να δούμε με ποια άλλη ομάδα παίζουμε. Και να προχωρήσουμε στην Ευρώπη, σιγά σιγά, να πλασαριστούμε με την τετράδα, να ξαναείμαστε στην Ευρώπη και την επόμενη χρονιά, τη μεθεπόμενη, να πει με αξιώσεις που έχω ελλείψεις σε αυτή τη θέση. Και σε αυτή παίρνω 2 παίχτες και κάνω βελτιώνουν λιγάκι αθλητισμό πλέον. Τότε μπορεί να το πεις. Τώρα τι τρέλα πουλάνε και οι φίλαθλοι και οι παράγοντες και όλοι, δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι, εμένα, ξέρετε τι με στεναχωρεί φέτος, τα τελευταία 2-3 χρόνια εδώ στην Ελλάδα, γιατί παλιά οι ξένοι ήταν το κερασάκι στη τούρτα. Ναι. Τώρα είναι ο κανόνας, δηλαδή βλέπει ένα φίλο αγώνα το Ολυμπιακό και έχει δύο Έλληνες. Ναι. Βλέπει το Παναθηναϊκό και έχει κανένα Έλληνα. Κοιτάς τη Παναχαϊκή και έχει 3 Έλληνες. Πώς θα παίζουν οι Έλληνες? Αυτά παλιά επί των ημέρων μας ερχόντουσαν καραβιές ξένοι, αλλά πηγαίνανε στον Ιωνικό, στα Γιάννενα, τότε ο Λίσα, αυτοί όλοι που είχαν έρθει. Δεν παίρνανε οι μεγάλες ομάδες εύκολα ξένο. Δεν μιλάμε τώρα για ξένους, ερχόταν ο Ζάετς, ερχόταν ο Τζιοβάνι, ο Ριβάλντο. Αυτό λέω. 3 παίκτες. Ας πούμε στο Ολυμπιακό, εγώ το θυμάμαι. Ήταν ο Ζέτεμπε, ο Τζιοβάνι και ο Ζόζεβιτ. Ναι. Αυτοί οι 3 που κάνανε τη διαφορά. Αυτοί ήταν για άλλο επίπεδο παίκτες. Ναι, αλλά τι γίνεται τώρα? Για όλα αυτά φταίει το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο δηλαδή η ΕΠΟ. Η ΕΠΟ αντί να κοιτάξει να νομοθετεί, να πει θα παίζουν 5 Έλληνες. Μίνιμο. Λέω εγώ ένα νούμερο λογικό. Και πάρε και 6 ξένους και θα αλλάζεις Έλληνα με Έλληνα. Άρα το ρόστερ πάμε 10 Έλληνες και 12 ξένους, 24. Πάρε και 2-3 μικρούς, 26. Έκλεισε το ρόστερ. Σε κάθε ομάδα. 5. Λέει τώρα παίξε στο κύπελο 2 Έλληνες κάτω των 21. Σιγά τα αυγά, μη σπάσει τα αυγά. Σιγά, κάτι έκανες. Αυτοί οι 2-21 χρονών έπρεπε να είναι βασικοί. Γιατί είναι ταλέντα. Θα μείνουν ταλέντα. Όχι. Μετά θα απογοητευτούν, θα στεναχωρηθούν, θα τα γράψουν στα παλιά τους παπούτσια. Πάει ο παίχτης. Δηλαδή το φαινόμενο αυτό τώρα που παίζουν στην Ευρώπη 100 Έλληνες είναι από αυτή τη συμπεριφορά. Ναι. Από αυτή τη συμπεριφορά. Όπως έργουν οι Πορτογάλοι. Ονόματα ούτε τα είχα δει ποτέ ποδοσφαιρικά, ας πούμε. Που εγώ παρακολουθώ συνέχεια. Και την ΚΑΠΑ 17, και την ΚΑΠΑ 19, και την ΚΑΠΑ 21. Όχι, κοίτα. Έχουν. Επειδή εσύ το ξέρετε, δουλεύω και ως μάνατζερ. Ναι. Υπάρχουν κάποιους μπατεράδες που λένε το παιδί μου θέλει να πάει έξω. Πού έξω, ρε άνθρωπε? Το έξω, εσείς το λέτε, την είναι έξω από την αυλή μας. Το παιδί πρέπει να γίνει καλός. Δεν καταλαβαίνει. Νομίζω ότι έχει το Μαραντόνα. Του λες, να σου πω κύριε. Δεν βλέπεις ότι δεν είναι βασικός εδώ στην ΚΑΠΑ 17? Αλλά θέλω να πάνε έξω. Δεν είναι βασικός. Εγώ έχω πάει με πατεράδες στο γήπεδο, πάμε να δω τι μου λες και άμα είναι καλός, όπου θες να τον πάω εγώ, τον παίχτη. Φιλικά εγώ, δεν κάνω το μάνα, δεν τίποτα. Πάω, βλέπω, του λέω τι βλέπεις τώρα, μετά από 1/4 μισή ώρα, μου λέει δεν είναι σε καλή μέρα σήμερα. Τότε να περιμένουμε πότε θα είναι σε καλή μέρα. Πότε θα είναι καλή μέρα. Ο παίχτης είναι πάντα σε καλή μέρα. Ο παίχτης είναι από το 6 μέχρι το 8. Είναι κάθε μέρα από το 6 μέχρι το 8. Άμα δεν είναι, δεν κάνει. Δεν μου κάνει, δεν τον θέλω. Εγώ σαν προπονητή, σαν ομάδα. Του λες το παιδί, δεν βλέπεις ότι δεν ξέρει τι κάνει? Παίζει δεξί χαφ. Τι θέλει εδώ έξω αριστερά? Πες ότι παρασύρθηκε μια φορά. Εδώ είναι τρίτη που έχει φτάσει εδώ πέρα. Οι παίχτες πάνε, του λέω, με σειρά. Δεν πας όπου να είναι. Αλλά άμα η θέση τώρα μένει κενή, την παίρνει ο άλλος, βγάζει μια παλιακή, που είναι να μαργάρει? Μπήκε μέσα, τελείωσε. Μου είχα στο παιχνίδι. Και άμα η πάσα είναι λασασμένη, τελείωσε. Τώρα το γκολ. Άρα εγώ δεν σε ξάβαζω στην ομάδα που είμαι προπονητής. Ένα τέτοιο να μου κάνεις. Άρα τι δουλεύεις, δεξί χαφ? Αυτή την πτέρυγα δουλεύεις ακόμα. Πάνω κάτω. Άντε λίγο δεξιά, λίγο αριστερά. Βγήκες απ' έξω, θα έρθω απ' έξω από μέσα. Ήρθες κεντρικό, θα πάει κεντρικός από εκεί. Δεν μπορεί να έρχεσαι εδώ πέρα. Όχι, αλλά μερικά από αυτά τα παιδιά δεν το ξέρουν αυτά.
δεν τους μαθαίνουν Ο στις πατέρας μικρές. το βλέπει, το καταλαβαίνει, γιατί του λέει, άμα τα πούμε αυτά στο παιδί θα απογοητευτεί. Το παιδί άστο να αθλείται και να λες δόξα τω Θεώ που είναι υγιή και αθλείται, μα παίξει όποια κατηγορία μπορέσει. Δεν πάνε όλοι του στην Μπαρσελόνα και να γλιτώσει από τα ναρκωτικά. Βέβαια, Αυτός βέβαια, είναι ο βέβαια. σκοπός μας, του Βέβαια, λέω. βέβαια. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Είναι η παιδεία. Το ποδόσφαιρο πριν Μπράβο. από όλα, το αθλητισμός είναι η παιδεία. Να μάθει, του λέω, Πειθαρχία, ακριβώς. γεραρχία, αυτά τα πράγματα. Να που είναι- συνεργάζεται με άλλους, Βέβαια. να είναι Σεβασμό. πειθαρχημένος, να ακούει τον προπονητή. Άμα βλέπεις Να πας μέσα, σέβεται το αντίπαλο, να ξέρει να κερδίζει και να χάνει. ακριβώς. Κατάλαβε, είναι η παιδεία. Δεν βρίζουμε τον αντίπαλο, δεν τον χτυπάμε. Ποτέ. Δηλαδή, έβλεπες παιδιά που ήταν απίθαρκα. Το φώναζε, του λέει, έλα εδώ. Τι είπες στον αντίπαλο εκεί? Λέει, με χτύπησε. Και τι δουλειά είσαι? Εγώ τι έχω πει? Σε χτύπησε, θα σηκωθείς να πάει να πάρεις τη θέση σου. Τι έδειξε ο διαιτητής? Φάουλ υπέρ μας. Φάουλ. Δεν έδειξε τίποτα. Σηκώνεσαι και μαρκάρεις. Ούτε με τον διαιτητή ασχολείσαι, ούτε με τον αντίπαλο. Εσύ έχεις ασχοληθεί 5 φορές. Τι να σε κάνω, ρε αγόρι μου? Βορειάς, μιλάγαμε με τον Ζωβάνι εδώ. Ναι. Οι προπονητές τώρα στη Βραζιλία φοβούνται να μιλήσουν με τους παίχτες, με το παιδί 18-17 χρονών. Ναι. Άμα το κάνει μια παρατηρήση και το βάλει χέρι και μην το ξανακάνει αυτό κτλ. Το αντιμιλάει. Όχι. Αυτό θα μιλήσει με τον πατέρα και με τον μάναζερ και την άλλη μέρα είναι ο πατέρα και η μάναζερ στην προπονήση για να ζητήσουν λόγο στο προπονητή. προπονητή. Οι προπονητές τώρα είναι φοβισμένοι. Γιατί μπορεί να έχει και μεγάλη δύναμη αντί αυτό να- το μάναζερ. Άμα ήμουν εγώ ο πατέρας θα του έλεγα και λίγα του είπες. Πώς θα μάθει? Εμείς Εάν δεν με διορθώσεις εσύ όταν είμαι εγώ πώς να παιδί, βελτιώσω. πώς θα μάθω? Εγώ είμαι από την εποχή ότι εάν ερχόταν ένα μήνυμα από την δασκάλα ότι κάτι έκανε εγώ λάθος, εγώ θα είχα φάει ξύλο στο σπίτι. Βέβαια. Ντροπιάστηκε η μάνα μου, ο πατέρα μου. Ήταν άλλες εποχές τότε. Είχαμε σεβασμό. Σήμερα τα παιδιά έχουν γλώσσα. Τα παιδιά αντιμιλάνε. Με τη δασκάλα στο Και στον σχολείο. προπονητή και στη δασκάλα έρχονται κανένα Φοβόμαστε. σπίτι παράπονα και πάει ο γονέας στη δασκάλα και της κάνει παρατήρηση. Συμβαίνουν πολλά πράγματα. Δηλαδή έχει αλλάξει η κοινωνία. Είναι αλλιώς τα πράγματα. Τότε δεν είναι μόνο ο ποδόσφαιρο που έχει αλλάξει, είναι η κοινωνία Η γενικά. κοινωνία έχει αλλάξει. Γι' αυτό βλέπεις όλοι οι έχρωμοι ποδοσφαιριστές από χώρες υποανάπτυκτες και με πείνα παίζουν μπάλα. Βέβαια. Και έχουν κατακλείσει τη Γαλλία, την Ισπανία, την Αγγλία γιατί πεινάνε. Και είναι ο μόνος Το τρόπος, ποδόσφαιρο θέλει οι πεινασμένοι. ο μόνος τρόπος να φύγουν από τη χώρα. Βλέπουμε ντοκιματέρ που παίζουν μπάλα ξυπόλυτοι. Βέβαια. Ξυπόλυτοι. Τρέχουνε σαν κατσίκια. Εγώ πόσες Πάνω φορές κάτω, πάνω κάτω και πάνε συνέχεια δοκιμάζονται, επιμένουν. Δηλαδή βλέπεις τα πράγματα έχουν αλλάξει. Μια ομάδα σαν το πράσινο ακροτήρι μας έδειξε στο παγκόσμιο κύπελλο είδες? ότι είναι ομάδα με 500.000 Δεν έχασε για την Ισπανία. κατοίκους. Δεν έχασε για την Ισπανία πρωταθλήτρια, Ακριβώς. δεν Και έχασε για την Πορτογαλία, δεν έχασε για το Ουρουγουάι. Η Αργεντινή έκανε ακριβώς 1 κιλό για να τους κερδίσει στο... Κατάλαβε, αυτό είναι, δηλαδή θέλει πείνα. Ο μεγάλο Τελέ Σαντάνο, ο προπονητής του Σάου Πάολο και στην Εθνική Βραζιλία, έλεγα: εγώ θα δουλεύω με πεινασμένο σκύλο. Ο σκύλο που είναι χορτασμένο δεν μου κάνει. Δεν θέλω, δεν το θέλω. Δεν έχει φιλοδοξία. Είναι χορτάτος, έχει πάρει λεφτά πολλά, πολύ σπάνια. Δηλαδή δεν βρίσκει εύκολα μέση να τα έχει πάρει όλα, να έχει εκατομμύρια και να προσπαθεί. Δεν υπάρχουν τέτοιοι χαρακτήρες. Δες τώρα τον Νεϊμάρ, τον πατριώτη σου. Δεν είναι κατάντια. Όχι, αλλά κοίτα, ο Νεϊμάρ έχει περάσει 15 χρόνια μόνος του στην Εθνική Βραζιλία. Εντάξει, αλλά όμως, Είναι μόνος του, είναι η Βραζιλία. τώρα όμως που τον βλέπεις σε αυτή τη κατάσταση, δεν πρέπει να τον βάλεις μέσα. Δεν πρέπει να πάει να χτυπήσει τον πέναλτι και να βρει τον τερματοφύλακα και ο τερματοφύλακα Ναι, αλλά να αυτός του αντιμιλάει. Είσαι ο Νεϊμάρ. Τσαγκανό. Ναι, είναι κατάντια όμως. Να πάμε πιο πριν στο Ροναλντίνιο. Υπήρχε τέτοιος παίκτης στον κόσμο. Αυτό λέω, αλλά τι Ποιος γίνεται. Πελέ μου λες εμένα και ποιος τώρα Μαραντόνα και ποιος Μέση. Ο Ροναλντίνιο μίλαγε στην μπάλα. Όμως η κακή ζωή
Ναι, εντάξει. Το ένα το λοιπόν. Και αυτή... τώρα δεν έχει μία. Ξέρεις ότι για να φύγει από μια χώρα που τον είχαν πιάσει κάτω εκεί στη Λατινική Αμερική. Στην Παραγουάη. Στην Παραγουάη πλήρωσε ο Μέση. Είναι πλούσιο, πάρα πολύ πλούσιο. Πίστεψε με. Ροναλντίνιο. Εγώ το ξέρω καλά. Μακάρι. Είναι παραπληροφορής. Μακάρι, αυτό που μου λες χαίρομαι γιατί άκουσα αυτό ότι ο Μέση τον βοήθησε να φύγει από εκεί. Είναι παραμυθά στη δημοσιογράφο που γράφουν. Εσύ το ξέρεις τους δημοσιογράφους. Εσύ του λες καλημέρα σε έναν δημοσιογράφο και γράφει 2 σέλιδους. Μη μου τα λες. Με το καλημέρα. Εγώ, εάν είχα καλή σχέση με τους δημοσιογράφους τότε που έπαιζα, θα γράφαν ακόμα ύμνους για μένα. Έτσι, επειδή τους είχα καταλάβει από τότε τι ήταν, οι πρώτοι που στείλαν τα παιχνίδια ήταν αυτοί. Οι πρώτοι που λέγανε δώσε μια κάρτα ή μη δείχνει την κάρτα, ήταν αυτοί. Ο Λούβαρη μου είπε μία φορά, ναι. Μου λέει Μαρσέλο, 2 είδου ανθρώπου δεν πιάνουν φιλία. Χωροφύλακας και δημοσιογράφος. Μου το είπε, δηλαδή και αυτός από εμπειρία χρόνου. Τι να πούμε για τον κύριο Λούβαρη. Έχει δίκιο, είναι μεγάλος παράγοντας. Εγώ έμαθα πολλά πράγματα από αυτό. Μεγάλος παράγοντας. Ήταν μεγάλη μου τιμή που συνεργαστήκαμε. Συνεργάστηκες τότε, ήσουν διερμηνέας του Τζιοβάνι για πολλά χρόνια και συνεργάστηκες μαζί τους και κάνεις εμπειρίες και μαθαίνεις. Μεγάλο. Έτσι, και όταν φέραμε το Ριβάλντο, αυτός είναι. Ναι. Κάτσαμε 6 ώρα σε μια σουίτα σε ένα ξενοδοχείο στην Ισπανία. Ναι. Σάντα Σοφία λέει το ξενοδοχείο και αυτός ό,τι σκέφτομαι εμείς σε 10 λεπτά, αυτός θέλει 30 δευτερόλεπτα να το σκεφτείς. Ναι. Είναι πολύ γρήγορο. Πολύ έξυπνο. Πολύ γρήγορο, ναι, βρήκε λύση. Σε κάθε πρόβλημα που είχανε, αυτός βρήκε τη λύση. Ναι. Μιλάμε για 6 ώρα. Γιατί τον είχε βάλει εκεί ο Κόκαλη, ο Παπανδρέου, όλοι το είχαν δίπλα. Ο κύριος Κόκαλης τότε τον είχε Λευκόφης στον Ολυμπιακό. Απλά τον ενημέρωνε ότι έκανα αυτά. Μεγάλη προσωπικότητα. Βέβαια. Εμάς ήταν η εποχή τότε που παίζαμε και τους γνωρίζουμε όλους. Έτσι. Σήμερα υπάρχουν τέτοιοι παράγοντες. Βλέπεις τι γίνεται. Κατάντημα. Και για όλα αυτά η ΕΠΟ. Γιατί δεν έχει σειρά, δεν έχει τάξη. Δεν μπορεί να ανέβεις κατηγορία και να μην έχεις γήπεδο. Παίζει η Κηφισιά πέρυσι στη Νίκαια. Φέτος θα παίζει τον Παναθηναϊκό. Δεν μπορεί να ανέβεις. Τελείωσε, φτιάξε γήπεδο για να ανέβεις. Δεν μπορεί να ανέβεις Β' Εθνική. Την Παρασκευή στην εκπομπή έλεγα στον πρόεδρο της Super League 2. Του λέω πόσες ομάδες έχουν γίνει. Μου λέει 4. Μέχρι τις 16 τι γίνεται. Λέει τι κάνεις έτσι. Δεν έχεις γήπεδο, δεν ανεβαίνεις. Κοίτα, έχει προδιαγραφές στο γήπεδο σου. Όχι, δεν ανεβαίνει. Στο Μεξικό. Ο επόμενος. Στο Μεξικό ακολουθεί το σύστημα το NBA, το μπάσκετ. Ναι. Είναι franchise. Εσύ πάρει τι, ας πούμε, μπορεί να ανέβει μια ομάδα εδώ από την Αθήνα. Ναι. Και παίρνει την ομάδα και την πάει, ας πούμε, στην Δράμα, που είναι η ποδοσφαιρόφιλη πόλη. Ναι, να πάει στην Δράμα και να είναι η Κηφισίας Δράμα. Ναι, κατάλαβες. Και να πάει εκεί στην Δράμα και να έχει τον κήπεδο και να έχει τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος εκεί διψάει. Πόσο καιρό ήταν στην Εθνική η Δράμα. Και ήταν ιστορική. Πολλά χρόνια. Ας πούμε, η Ξάνθη, να μην έχει μια ομάδα η Ξάνθη που ήταν ιστορία, έχει τον κήπεδο, έχει προδιαγραφές. Η Ξάνθη ήταν μια ομάδα που ανέβαινε και έπεφτε. Μέχρι Β' Εθνική πήγαινε μέχρι την 3η-4η θέση. Αν δεν βρισκόταν ο Πανόπουλος, ο οποίος είναι άρρωστος κυνηγός και είχε καλύβα πάνω εκεί, πάνω από την Ξάνθη εκεί στα σύνορα που πάνε για κυνήγι και ασχολήθηκε 20 χρόνια με την ομάδα, είχε 20 χρόνια στην ΑΕ. Έφτιαξε ο πρώτος, έπαιζε UEFA, πρώτος που έφτιαξε γήπεδο με καταστάσεις. Φαντάσου, οι μεγάλες ομάδες δεν φέρνανε προπονητές από την Αγγλία και ο Πανόπουλος, τον πρώτο προπονητή από την Αγγλία, ο Πανόπουλος τον έφερε. Δηλαδή, και έβλεπε μπροστά. Παράγοντα, δεν είναι δηλαδή επιχειρηματίες. Έφτιαξε το γήπεδο, έφτιαξε το προπονητικό κέντρο, έφτιαξε ένα ξενοδοχείο 5 αστέρα. Προπονητικό κέντρο επιδοτούμενο. Το κάψανε, πήρε φωτιά, δεν ξέρω τι έγινε. Μπας περιπτώσει έφυγε ο Πανόπουλος, να τα χαλιά. Γάμα κατηγορία ήξερα. Γάμα ανέβηκε τώρα, γάμα.
Ανέβηκε γάμα τώρα. Με γάμα κατηγορία. Γάμα η Δράμα, γάμα η Ξάδη, γάμα η Κομοτηνή. Ανέβηκε ο Νέστος Χρυσούπολης. Ο Νέστος τώρα γήπεδο πού θα παίξει. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή δεν υπάρχει στην ΕΠΟ όραμα. Αυτοί έρχονται να μπουν σε επιτροπές, να έρχονται οι πρόεδροι από τα χωριά τους να λέει πόσα χιλιόμετρα έκανα, 500 χίλια, πόσο κάνει το χιλιόμετρο τώρα η βενζίνα, 50 επί 50 τόσα και 5.000 ημεραργία και να κοιμηθώ σε ξενοδοχείο τζάμπα και να φάω τζάμπα. Αυτή είναι. Αλλά... Έτσι δεν κάνεις ποδόσφαιρο. Και έχω πει παλαιότερα και το ξαναλέω και όποτε ασχολούνται οι δικηγόροι μην περιμένεις τίποτα. Οι δικηγόροι δεν είναι για να κάνουν κάτι. Οι δικηγόροι είναι για να πούνε ψέματα, να θώσουν παράνομους, να πάρουν αποφάσεις από τους δικαστές με παράνομο τρόπο και το μυαλό τους δουλεύει πώς θα οικονομήσουν. Όχι πώς θα φτιάξουν. Εκεί θέλεις έναν άνθρωπο τεχνοκράτη. Είχαμε ένα γιατρό τον Αλιμίση. Εγώ σου λέω να μην ξέρει. Θα πάρει τους καλύτερους στον κόσμο που ξέρουν. Σωστό. Απλό πράγμα δηλαδή. Απλό πράγμα. Δηλαδή έρχεται τώρα ο Γκαγάτης εδώ, ας πω ένα περιστατικό. Και δημοπρατούν ένα γήπεδο στην Παιανία που αγοράσαν την Παιανία υπερτιμημένη. Η Παιανία που λιόταν 12-13 εκατομμύρια ήταν πολλά και δεν την πήρε ο κύριος Αλαφούζος. Πήρε δίπλα στο Κοροπή του Πανιωνίου καινούριο σύγχρονο κέντρο με 6-7 και την αγόρασε από 21. Αυτή είναι η ΕΠΟ. Εγώ που ασχολούμαι με τις αγροπολισίες από όταν αποστρατεύτηκα από το ναυτικό, ξέρω όταν ένα οικόπεδο αρχίζει 1 εκατομμύριο το παίρνει σε 9, 8, 7 κατοστάρια.